Χαριλέ! Πουλώσέ το! Μη με ξαναπείς έτσι! Το ξέρω ότι εμένα χαριλάω! Θύμια με βαφτίσανε! Και δεν έχουμε καμία σχέση με τους δύο! Και με φωνάζουν DJ Κάπαλο! Πικαφλό! Αυτοί έξω τι θέλουν! Μου κλέψαν τις ατζούγες! Τις είχα για το πρόγραμμα το βράδυ στο κλαμπ! Άντε γαμίσου! Τώρα θα φάω! Ντορίτος φέρε! Αλλιώς δεν τρώω τίποτα! Θα τους γαμίσω με αυτούς έξω! Ψήσεις για κανένα σουβλάκι! Θέλεις σουβλάκι! Γουστάρεις! Χωρίς κρεμμύδι! Μαζί με αυτούς έξω, Πάμε να φάμε σουβλάκι γρήγορα! Πάμε! Εγώ έχω να πάρω με σως χωρίς κρεμμύδι, εντάξει! Με γύρω απ' όλα! Φλωρούμπα! Ρε φλάκα σουβλάκι με κρεμμύδι δεν παίζει! Με τζατζικάκι! Κοίτα! Το σπάσα, δεν το χρειάζομαι! Είδες πως δυνατός είμαι! Όχι! Όχι! Δεν έχει καλαμάκι! Το ξέχασα! Τελείωσε! Τι ρε πούστη. Μαλάκα! Μια ζωή δεν έχω φάει ποτέ χωρίς κρεμμύδι. Όλο κρεμμύδι το έβγαζα με το χέρι. Σαν αλμανάκι ήμουνα. Γαμώτο. Σε καταλαβαίνω. Αρχίδια καταλαβαίνεις ξεκολιάρι. Μια ζωή ότι παράγγελες έπαιρνες. Το δικό μου της πλατείας κατάνε μούφα. Βρώμαγε. Όχι γάμις. Τι σουβλάκι ήταν αυτό. Ίδια σου. Άντε Γιάννη! Πάμε για πίτσα. Τι λες. Δηλαδή τώρα. Εντάξει, πίτσα μπελέζει. Άντε γάμις. Τώρα τι πίτσα, τι σουβλάκι, τι σκατά. Εγώ λέω να πάμε για πίτσα, είναι πιο τουμπάνι. Αρχίδια. Ρε μαλάκα θα μιλήσει, μόνος θα μιλάω. Άντε γαμίσου. Κοίτα, το δάχτυλο μου βγάζει αίμα. Κοίτα, Μαλάκα, κοίτα, αίμα. Μαλάκα, μονάω. Φέρε κάτι να βάλω. Μαλάκα, κατσαρίδα. Μαλάκα, κάποιος με έκλασε. Θα τα φάμε εδώ ή πάμε από εκεί. Μαλάκα, το ξέχασα. Το βράδυ έχω πρόγραμμα στο κλαμπ. Pick a flow, τσίκα μπαντ. Μαλάκα, τι θα κάνουμε τώρα. Γάμα το μαλάκα, θα φάμε αύριο. Δεν παίζει σήμερα. Δεν παίζει. Δεν μπορώ. Ρε μαλάκα μας γάμισε ρε. Εγώ θα σουβλάκι. Δεν φταίω εγώ ρε μαλάκα. Τώρα τι θα κάνω. Πονάκι το κεφάλι μου ρε μαλάκα. Δεν μπορώ να παίξω πρόγραμμα. Τι θα κάνουμε.